Ο Πρωθυπουργός έχασε την τεστοστερόνη του. Είναι ο τίτλος της σημερινής εκπομπής και είναι ακριβώς το θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει σήμερα. Ένα θέμα το οποίο ήθελα εδώ και πάρα πολύ καιρό να μπορέσω να βρω χρόνο να το παρουσιάσω στο ελληνικό κοινό, αλλά και φυσικά σε όσους ενδιαφέρονται φυσικά για την πολιτική. Λοιπόν, θα ξεκινήσω καταρχάς λέγοντας ότι τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργηθεί μια πάρα πολύ μεγάλη απέχθεια για τους Έλληνες πολιτικούς. Εγώ, όπως και διάφοροι άλλοι φυσικά ερευνητές, είμαι πεπισμένος ότι ένας από τους λόγους πρέπει να είναι σίγουρα, επαναλαμβάνω, πρέπει να είναι σίγουρα η αντιπάθεια που βγάζει ο πολιτικός κόσμος, αλλά όσον αφορά τι? Όσον αφορά τα χαμηλά επίπεδα ανδρισμού και τεστοστερόνης που βγάζουν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, θα σας πω μόνο δύο παραδείγματα. Ένα είναι ο Βλάντιμιρ Πούτιν και ο άλλος είναι ο Ντόναλντ Τραμπ. Είναι δύο άντρες οι οποίοι βγάζουν πάρα πολύ μεγάλο ανδρισμό, βγάζουν χαρακτηριστικά ηγέτη, βγάζουν χαρακτηριστικά ανθρώπου που υποστηρίζει μέχρι τελικής πτώσης την γνώμη του. Τελευταίες έρευνες έχουν δείξει ότι η αντρική κυρίως τέστο δεν έχει μόνο σχέση απλά με το αναπαραγωγικό. Να λέμε δηλαδή, ο άνδρας χρειάζεται τεστοστερόνη είτε για το γυμναστήριο είτε για να βγάζει γυναίκες. Όχι. Τελευταίες έρευνες έχουν δείξει ότι η τέστο χρειάζεται σε κάτι ακόμα. Χρειάζεται για να μπορείς να είσαι ανταγωνιστικός απέναντι στην κοινωνία. Όση λοιπόν ανάγκη έχει ο άνδρας την ντοπαμίνη προκειμένου να βάζει καθημερινά καινούριους στόχους και να τους πετυχαίνει, ακολουθώντας τους, ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με την τέστο τελικά. Καταλαβαίνουμε πως τα δύο είναι σαν συγκοινωνούντα δοχεία. Άνδρες λοιπόν πολιτικοί οι οποίοι έχουν χαμηλή τέστο, να μην αναφέρω παραδείγματα, όχι μόνο από την τωρινή κυβέρνηση, αλλά και από την προηγούμενη, αλλά και από την παραπροηγούμενη, δείχνουν ότι πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι είναι στην καλύτερη περίπτωση από τζάκι και χάρτογιακάδες. Πιστεύω όσοι με ξέρετε θα συμφωνήσετε μαζί μου. Αν όχι, γράψτε μου τη γνώμη σας από κάτω. Και χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήταν απλά μόνο με την σημερινή έννοια πολιτική. Οι αρχαίοι Έλληνες, το ξέρουμε όλοι, ήταν πολίτες, οπλίτες, πολιτικοί, ήταν στα πάντα μέσα. Ακόμα και στη δικαιοσύνη συμμετείχαν οι άνθρωποι. Σήμερα έχει δημιουργηθεί ένας σαφέστατος διαχωρισμός ανάμεσα σε δικαιοσύνη, στρατό, πολίτη, οπλίτη δηλαδή και την πολιτική, και τελικά βλέπουμε ότι αυτός ο τρόπος διαίρεσης του κράτους φαίνεται να έχει δημιουργήσει φαύλους πολίτες. Πολίτες οι οποίοι βαριούνται να εκτελέσουν καθήκοντα, πολίτες με πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα τεστοστερόνης. Δείξτε μου έναν άνθρωπο ο οποίος υπηρετεί στη δικαιοσύνη και να σας βγάζει αυτό το πράγμα, ή ακόμα και έναν άνθρωπο ο οποίος είναι αυτή τη στιγμή τώρα στην πολιτική. Για ποιο λόγο λοιπόν παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η τεστοστερόνη στις αποφάσεις που παίρνει ένας πολιτικός? Πάρα πολύ απλό. Η τεστοστερόνη είναι τροφή για τον εγκέφαλο. Λιένει τις αρτηρίες. Όχι μόνο του εγκεφάλου, ολόκληρου του σώματος. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι για να μπορείς να λέγεσαι ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος σκέφτεται λογικά και φυσιολογικά και σε ανώτερο επίπεδο, θα πρέπει να έχεις οπωσδήποτε υψηλά επίπεδα τεστοστερόνης. Αυτό λοιπόν που βλέπουμε τώρα σήμερα στην Ελλάδα είναι μια πορεία 40 ετών, από το 74 και μετά, και βάλε δηλαδή, κοντεύουμε τα 50 πλέον χρόνια, όπου έχει δημιουργηθεί μια απίστευτη πτώση της αρενοπότητας στον πολιτικό βίο μας. Εν αντιθέσει υπάρχουν σήμερα Τούρκοι πολιτικοί οι οποίοι το κρατάνε σε πολύ μεγάλο βαθμό το στοιχείο της αρενοπότητας και του εγώ είμαι και ξέρεις εγώ ποιος είμαι και ξέρεις εγώ τι είμαι, και πραγματικά σε κάνει να ντρέπεσαι, και αυτό διότι, επαναλαμβάνω, είναι γνώμη μου, είναι αδιανόητο και αδύνατον όταν ξέρεις ότι έχεις τον Αριστοτέλη, ο οποίος σου έχει μιλήσει για όλα αυτά τα πράγματα. Σου έχει μιλήσει για την αρετή, σου έχει μιλήσει για την σοφροσύνη. Ακριβώς το ίδιο φυσικά έκανε και ο Σοκράτης.
και εσύ παραμένεις σε πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα, τότε πραγματικά δεν είναι να απορεί κανείς που ο κόσμος στην Ελλάδα απεχθάνεται και συχαίνεται αυτούς τους πολιτικούς. Ο πρώτος λόγος, και όχι μόνο, δεν μιλάμε τώρα συγκεκριμένα για τον Πρωθυπουργό, η εικόνα είναι απλά ως παράδειγμα, όπως και ο τίτλος, έτσι, ότι έχει χάσει δηλαδή την τέστο ο Πρωθυπουργός. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με όλους τους υπόλοιπους, παιδιά. Είναι χαρακτηριστικό ότι υπάρχουν πολιτικοί που ξεπερνάνε τα 150 κιλά. Πού πας? Δεν μπορεί από την κοιλιοδουλία σου ο εγκέφαλός σου να δουλέψει. Είσαι τόσο κοιλιόδουλος, είσαι τόσο εγωιστής, είσαι τόσο πολύ βουτυγμένος μέσα στην ύλη που δεν μπορεί να δουλέψει ο εγκέφαλός σωστά. Εσύ λοιπόν θα πας να υπερασπιστείς τα εθνικά συμφέροντα στους ξένους? Δεν υπάρχει περίπτωση. Και πάλι καλά, ο Πρωθυπουργός τουλάχιστον είναι αδύνατος. Τουλάχιστον. Έχω δει πολιτικούς, και φυσικά δεν θέλω να πω ονόματα, οι οποίοι δεν μπορούν να περπατήσουν. Πολιτικοί και από Αθήνα και από Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, πού πάτε όλοι εσείς? Πού πάτε όλοι εσείς? Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να πάρει σωστές αποφάσεις όταν δεν δουλεύει φυσιολογικά και σωστά ο οργανισμός του. Και μάλιστα αυτή είναι και η σημερινή δημοσκόπηση που έχω βάλει και στο κανάλι. Πόση τεστοστερόνη πιστεύετε ότι έχει ο Κυριάκος Μητσοτάκης? Ακούστε. Χωρίς καμία προειδοποίηση, χωρίς να έχω πει τίποτα στο κοινό μου, το 53% απαντάει καθόλου, ήτι μηδαμινή, λίγη ήτι ελάχιστη απαντάει το 31%, μέτρια ήτι φυσιολογική απαντάει μόλις το 8%, και παραπάνω από το κανονικό απαντάει αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, από 37 ψήφους, επίσης το 8%. Άρα ο κόσμος, ένα ποσοστό 83% μέχρι στιγμής, πιστεύει ότι ο πρωθυπουργός της χώρας έχει καθόλου έως ελάχιστη τεστοστερόνη στον οργανισμό του. Πραγματικά με τέτοιους προγόνους που έχουμε είναι να ντρέπεσαι όταν η κοινή γνώμη πιστεύει και θεωρεί ότι ο άνθρωπος ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο τιμόνι της χώρας, είτε ήταν αυτός, είτε ήταν ο Τσίπρας, είτε ήταν άλλος, δεν έχει καμία σημασία για μένα, δεν μπορεί να δείξει στοιχείο ανδρισμού. Δεν μπορεί να βγάλει στοιχείο αρενοπότητας. Και όλοι αυτοί οι σύμβουλοι τους που είναι εκεί μαζεμένοι τριγύρω τους σε ένα τραπέζι, εδώ και 20 χρόνια τουλάχιστον που ο ελληνικός λαός έχει απειβδίσει με αυτούς όλους, θα έπρεπε να τους είχαν σφυρίξει, ξέρετε, στο αυτί τους. Ρε εσείς μάγκες, ξέρετε κάτι? Υπάρχει κόσμος ο οποίος θεωρεί ότι αυτό το παράδειγμα που βγάζεται πλέον προς την ελληνική κοινωνία, με πολιτικούς κοιλιόδουλους, με πολιτικούς κουρασμένους, με πολιτικούς που δεν μπορούν να ανέβουν τα σκαλοπάτια, με πολλούς πολιτικούς οι οποίοι δεν μπορούν καν να βάλουν σίδερο μόνοι τους στο παντελόνι τους και στην μπλούζα τους. Το έχω δει και αυτό. Ο άλλος κυκλοφορούσε με ανοιχτό φερμουάρ. Πέτυχε όμως. Σε πήρε ο φακός της κάμερας. Όλα αυτά τα στοιχεία δείχνουν ότι μιλάμε για ανθρώπους λοιπόν πολιτικούς, οι οποίοι στην καλύτερη περίπτωση είναι τζάκια και στη χειρότερη περίπτωση είναι κατσαπλιάδες. Και δεν είναι, το ξαναλέω, να απορεί κανείς πως ο ελληνικός λαός έχει γυρίσει την πλάτη του σε αυτούς όλους τους ανθρώπους και δεν τους δείχνει καθόλου μα καθόλου εμπιστοσύνη. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να βγάλει εμπιστοσύνη όταν έχει χαμηλή τέστο. Α. Β. Δεν μπορεί να βγάλει εμπιστοσύνη ο άνθρωπος ο οποίος δεν έχει τι, ρε φίλε? Δεν έχει ηγετικές ικανότητες. Και δεν αναφέρομαι στον Πρωθυπουργό, τώρα το βγάζω απ' έξω. Οι ηγετικές ικανότητες μπορεί να έχει οποιοσδήποτε. Εντάξει. Αλλά δείτε το παράδειγμα του Βλάντιμιρ Πούτιν, δείτε το παράδειγμα του Χουσέιν, του Άσαντ και του Τραμπ, οι οποίοι είναι άνθρωποι ισχυρογνώμονες, είναι άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν στο λόγο τους, είναι άνθρωποι οι οποίοι ό,τι και να γίνει δεν πατάνε αυτά που λένε, σε σπάνιες περιπτώσεις, όπως π.χ. είδαμε με την Ουκρανία με τον πόλεμο αυτό που έγινε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι για άλλο επεισόδιο.
δεν μας αφορά. Και εν πάση περιπτώσει, δεν μπορώ να πιστέψω πώς γίνεται όλοι αυτοί να μην το έχουν πάρει χαμπάρι και να μην το αλλάζουν. Έχω μιλήσει με ανθρώπους οι οποίοι έχουν τελειώσει, τώρα αυτό δεν κάνω πλάκα, οι οποίοι έχουν τελειώσει πολιτικές επιστήμες και δουλεύουν delivery, ρε φίλε. Delivery. Ο άλλος έχει τελειώσει πολιτικές επιστήμες. Είναι ό,τι πρέπει για να γίνει αυτό το οποίο έχει σπουδάσει και με λέει δουλεύω deliverás. Και όχι μόνο δουλεύω deliverás. Και η άλλη μου δουλειά δεν έχει σχέση με αυτό που σπούδασα. Βάλτε λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα στο μυαλό σας και θα καταλάβετε για ποιο λόγο τελικά γίνονται στην Ελλάδα πολιτικοί, αλλά καλά να πάθουμε, διότι εμείς τους βγάζουμε, δημοσιογράφοι, ποδοσφαιριστές, αρσιβαρίστες, μπασκετμπολίστες, αν είχαμε γκόλφερ θα γίνονταν, αν είχαμε baseball παίχτες. Δηλαδή οι μόνοι οι οποίοι δεν γίνονται πολιτικοί είναι τελικά αυτοί οι οποίοι το έχουν σπουδάσει. Και καταλήγουμε, αυτό που γράφουν και διάφοροι φίλοι τώρα, καλησπέρα σε όλους στο live chat, γεια σας παιδιά. Αυτό που γράφουν τώρα μερικοί στο live chat είναι ότι έχουμε πλέον μοναρχίες. Και αυτές οι μοναρχίες δυστυχώς, επαναλαμβάνω, δεν έχουν καμία σχέση με την μέση εικόνα που θέλει να έχει ο μέσος Έλληνας πολίτης, ο δικός του πολιτικός. Θα ήταν λοιπόν καλό κάποια στιγμή όλοι αυτοί οι άνθρωποι να ξυπνήσουν για να καταλάβουν πως ο λαός γουστάρει οι ηγέτες του να είναι δυναμικοί, να έχουν δυναμική παρουσία. Δηλαδή, κάει και ο Εύρος, αν ήμουνα πρωθυπουργός, έτσι, εγώ τώρα θα πω το αν, με τα δικά μου τα νεύρα. Αν ήμουνα πολιτικός, θα έβγαινα μέρα νύχτα στα κανάλια, θα καντήλιαζα μέρα νύχτα, θα έβριζα μέρα νύχτα, θα απειλούσα μέρα νύχτα. Εντάξει, αυτό θα έκανα. Και γενικά θα ήμουν σε μια κατάσταση εγρήγορσης, σε μια κατάσταση εκνευρισμού. Γι' αυτό και έβαλα έξω από το thumbnail, την εικόνα του βίντεο, ότι δυστυχώς υπάρχει αφασία. Υπάρχει αφασία. Είναι στον κόσμο τους. Το ερώτημα είναι, για ποιο λόγο είναι στον κόσμο τους, γιατί είναι τόσο αφασία, γιατί δεν έχουν εκνευριστεί με την δαδιά όπως εγώ, γιατί δεν έχουν εκνευριστεί με τις φωτιές σε ολόκληρη την Ελλάδα όπως εγώ, και όπως ακριβώς όλος ο ελληνικός λαός στραβώνει και θυμώνει και πνίγεται και εκνευρίζεται με όλα αυτά που γίνονται. Για ποιο λόγο? Όλα, επαναλαμβάνω, οδηγούν σε αυτό που σας έλεγα τόση ώρα και με την τέστο, αλλά και με το γεγονός φυσικά ότι κάποιοι τους έχουν συνηθίσει έτσι να είναι. Αν εσείς πιστεύετε ότι έτσι είναι το σωστό, οκ, με γεια σας, με χαρά σας. Εγώ πιστεύω ότι πάρα πολλοί κόσμος το απέδειξε ήδη μέσω της ψηφοφορίας της δημοσκόπησης ότι διαφωνεί. Το ποσοστό έχει ανέβει στο 88%. Έπεσε δηλαδή κι άλλο το ποσοστό που έδινε ότι έχει μέτρια ως φυσιολογική π.χ. παραπάνω από το κανονικό ο κύριος Πρωθυπουργός. Άρα αυτή είναι μια ένδειξη ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Και θα ήθελα να πω κάτι ακόμα πριν κλείσω. Πριν λίγες μέρες κατέβασα στο κινητό και διάβαζα Θουκυδίδη, ιστορία. Διάβαζα Θουκυδίδη και έπαθα πλάκα με το εξής απίστευτο και λέω αυτό δεν γίνεται. Τη μετάφραση για τον Θουκυδίδη. Ξέρετε ποιος την έκανε? Και έπαθα πλάκα. Τη μετάφραση από το αρχαίο κείμενο στην νεότερη απόδοση του. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος, όχι ο τωρινός, ο Βενιζέλος από την Κρήτη, ο πολιτικός. Αυτός έκατσε και έκανε ολόκληρη τη μετάφραση. Τι άλλο να σας πω? Χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο? Αυτοί οι άνθρωποι πριν από 100 χρόνια, ακόμα και πριν από 100 χρόνια, μπορούν στον οποιονδήποτε βαθμό, όχι πολιτικά, σαν άνθρωποι, σαν άντρες, να συγκριθούν με αυτούς τους σημερινούς? Μπορούμε να τους βάλουμε στο ίδιο τσουβάλι? Δεν γίνεται. Είτε λοιπόν το θέλουμε είτε όχι, υπάρχει μια σύψη στην ελληνική πολιτική κοινωνία, η οποία ξεκίνησε μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο,
Διότι μέχρι και τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο η ελληνική πολιτική σκηνή ήταν πάρα πολύ δυνατή. Α σύψης. Β σύψης μετά από την εισβολή στην Κύπρο των Τούρκων. Η δεύτερη σύψης, διότι μετά από αυτό ξέρουμε όλοι τι έγινε. Εν μία νυχτή καταργήθηκε το ελληνικό πολυτονικό σύστημα και βλέπω ότι μόνο ο Ποσειδώνιος Βελεροφών το χρησιμοποιεί στους φίλους που γράφουν στο live chat και γράφει, ας πούμε, πήγε τώρα, πρέσα ποδιών πρέπει να παίζουν τουλάχιστον 200 κιλά. Διαφορετικά είναι για πέταμα. Και το σχόλιο αυτό ο φίλος το έχει γράψει με ελληνικό πολυτονικό σύστημα. Το 74 λοιπόν, το 74 επήλθε η δεύτερη σύψης και φυσικά η τρίτη σύψης επήλθε μετά την δεκαετία του 90 με την full και πλήρη αμερικανοποίηση της ελληνικής κοινωνίας. Ούτε με την ρωσοποίηση είμαι βέβαια, το δηλώνω, το έχω πει, ούτε θέλω να είμαστε πίσω από το φεγγάρι, ούτε θέλω όμως να είμαστε, δηλαδή όλες, μην τα λέω τώρα, τα έχω πει σε άλλες εκπομπές. Λοιπόν, ούτε είμαι με την πλήρη ρωσοποίηση, ούτε είμαι και με την πλήρη αμερικανοποίηση, η οποία οδηγεί σε πλήρη σύψη της κοινωνίας και φυσικά όλα τα ιδανικά και οι αρχές του κόσμου, τα ήθη και τα έθιμα φεύγουν και εξαφανίζονται και παίρνουν πόδι. Εντάξει. Συν της άλλης, είναι ένα σχόλιο που διαβάζω αυτή τη στιγμή ότι αυτός είναι ένας από τους λόγους, και συμφωνώ με αυτό, που βλέπουμε αυτή την γάγκρενα να λαμβάνει χώρα και εννοείται στα ευρύτερα πλαίσια της κοινωνίας με την προώθηση διαφόρων άλλων προτύπων που ήδη όσοι είστε συνδεδεμένοι τα βλέπετε πάρα πολύ καλά. Δεν θέλω να πω τίποτα παραπάνω. Στο live chat ξέρετε εσείς τι ακριβώς εννοώ. Προωθούν άλλα πράγματα. Άλλο πράγμα τι κάνεις στο σπίτι σου, στο κρεβάτι σου, χέστηκα, να μου, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αλλά άλλο πράγμα λοιπόν όλο αυτό να μου το προωθείς ως φυσιολογικό, ότι δήθεν όλη η κοινωνία θα πρέπει να γίνει έτσι. Όχι παιδιά. Η ελληνική κοινωνία θα πρέπει να παραμείνει πιστή στις επιταγές που τις έδιναν οι αρχαίοι πρόγονοι και μας έχουν πει πάρα πολύ καλά το τι πρέπει να κάνουμε. Πάρα πολύ καλά. Δεν είμαστε χαζοί, δεν είμαστε κοτορνίθια. Έχουμε τις δικές μας βίβλους εμείς και ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι πρέπει να διαβάσουμε για να επανορθώσουμε τη χώρα μας, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα το ξέρουμε πάρα πολύ καλά όλοι, ότι εννοείται πως παραμένουμε σε κατοχή. Τώρα, πριν κλείσω, να σας πω ότι έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμής 68 άτομα, εκ των οποίων το 60% απάντησε καθόλου έως, δηλαδή καθόλου ή τη μηταμινή, 30% λίγη ή τη ελάχιστη, 4% μέτρια ή τη φυσιολογική και μόλις ένα 6% παραπάνω από το φυσιολογικό. Θα πρότεινα λοιπόν στο επιτελείο του κυρίου Πρωθυπουργού και στα επιτελεία των επόμενων Πρωθυπουργών να πηγαίνουν σε κάναν ουρολόγο, σε κάναν ενδοκρινολόγο, να τους χορηγεί καμία ενεσούλα, μπας και λίγο έτσι συνέλθουν και επαναφερθεί λιγάκι η ανδρική τέστο εκεί που πρέπει να είναι. Αυτά παιδιά από μένα. Κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Φυσικά like και κοινοποίηση το σημερινό το βίντεο και τα λέμε τις επόμενες ημέρες. Από μένα